Λοιπόν, είμαστε στην παραλία, σε απευθείας μετάδοση. Μπροστά έχουμε τον ζωγράφο, τον Γιώργο, από το κανάλι Τηλεάστη. Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είσαι έτοιμος, Γιώργο? Πανέτοιμος. Λοιπόν, έχεις χρόνο απεριόριστο. Έχεις χρόνο απεριόριστο για τα σημεία της Κυριακής. Και να μιλήσετε στην ταράχο, να έχω χρόνο, εγώ θα μιλήσω μόνο στα αρχεία που σε γράφω. Λοιπόν, με τι θέμα θα μιλήσουμε πρώτα? Πιστεύω ότι είναι καλά να ξεκινήσουμε με το πάμε στοίχημα. Εντάξει, τι ακριβώς θέλεις να μάθεις? Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρωτάθλημα της Ολλανδίας. Εντάξει, πιστεύω αύριο γίνεται ένα μεγάλο μάτς απέναντι στη Twente και στην Eindhoven. Πιστεύω εντάξει θα βιάσει ο Καραμπινάτος. Καραμπινάτος δηλαδή, όπως καραμπίνα δηλαδή shotgun. Από εδώ μέχρι την Αλβανία δηλαδή. Εντάξει, πιστεύω μετά... Ούτε καν όμως, ούτε καν. Φίλε, πιστεύω το παίξεις, εντάξει, θα σου παίξεις, θα κερδίσεις. Ό,τι λέω είναι νόμος, τέλος. Σήμερα πήγαμε στο ταμείο, δεν. Προχωράμε τέλος πάντων, πηγαίνουμε Αγγλία. Manchester United, Chelsea, άσος. Άσος από ημίχρονο, άσος από ημίχρονο. Ναι, πιστεύω εντάξει. Μια καλή ευκαιρία είναι να το παίξει άσο ημίχρονο στο τελικό. Θα μπει μέσα όν, θα δώσει κόλλο. Εντάξει, θα βάλει και ένα κόλλο η μάνα σου, εντάξει. Εντάξει, πάμε κάτω. Εντάξει, πιστεύω όσο και γάμω τα παιδιά ρε φίλε. Λοιπόν, για πες μας λίγο Κωστάκη εσύ. Πιστεύω πως ένα καλό σημείο για την Κυριακή αύριο είναι το Hoffenheim Bayern. Είναι σε μια πολύ καλή απόδοση. 1,90 μπορούμε να το βρούμε στην ελληνική αγορά στον ΟΠΑΠ. Μετά είναι στην ευκαιρία του καθενός να δώσει κόλλο σε αυτό το μάτς. Δεν θα με πει ο άλλος ούτε καν, αλλά αυτό δεν υπάρχει. Φίλε, ούτε καν. Ούτε καν, οριακά, για πλάκα, for fun. Για να δούμε. Γεια σου. Για να δούμε τι έχει να πει αυτό. Τώρα, συνεχίζουμε με... Εδώ πέρα. Κάτσε τραβάω βίντεο. Κάτσε τραβάω βίντεο, περίμενε. Λέγε τραβάω βίντεο, λέγε. Ούτε καν. Μετά. Πού μείναμε? Μείναμε στην Bayern. Ωραία, φεύγουμε την Bayern και πάμε. Πράσινο ακροτήρι, κόλο-κόλο. Η κόλο-κόλο δίνει απεριόριστο κόλο, μπορώ να πω. Αυτό το εγγυώμαι 100%. Για ένα λόγο. Λοιπόν, κόλο-κόλο. Μπροστά μου Νίτης. Ο προπονητής Μουνιώθ. Λοιπόν, επίθεση βέβαια μπροστά ζωγράφος. Επιβάλλεται φίλε, εντάξει. Είναι ο πιο φορμαρισμένος παίκτης σε όλο τον κόσμο. Επιβάλλεται να πούμε σε βάλω. Σε 10 συμμετοχές μέχρι τώρα έχει 14 γκολ. Σε κάθε μάτς βάζει από 2. Από εδώ πέρα δίπλα το παιδί. Πες και εσύ τη γνώμη σου. Για να δούμε, ο φίλος όλοι Πάου τι θέλει να πει για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, παιδιά, τα μάτς είναι κρίσιμα. Όπως είπε και ο φίλος μου ο Χίδερ, θέλω να ψηφίσω βέβαια. Ο Χίδερ ποιος είναι? Ο Χίδερ, ο Βλάκας. Α, ο Βλάκας. Μάλιστα. Συνεχίστε φίλε μας. Λοιπόν, αύριο έχει σημαντικά μάτς. Λοιπόν, έχει. Συγγνώμη λίγο να σε διακόψω. Πριν τι έφαγες? Τι έφαγες πριν? Πριν τι έφαγες? Ένα ψωμάκι Ομπάμα. Ναι. Τι είχε μέσα? Χισαμόλι και μπέργκερ. Και δηλαδή? Δηλαδή σως και μαρουλάκι, ξέρεις, γκαζόν, τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Για να πάμε, συνέχισε, πάμε. Συνεχίζουμε τώρα για τα μάτς. Έχουμε και λέμε. Ναι. Παναργιακός πράσινο ακροτήρι. Διπλό. Το πράσινο ακροτήρι έχει τρομερή επίθεση. Πιστεύεις πόσο κερδίσει? Έχει μπροστά Κακά, Ρονάλντο, Μέση. Νέες μεταγραφές. Κουρολαζούλου. Πάκος Φερέρα. Μετά έχει Κρούζ Αζούλ. Ναι. Με Ιντερνασιονάλ. Πόσο το δίνει απόδοση? 1,60 τον άσο, 4,20 το διπλό. Μάλιστα. Το χ 3,30. Και ένα ακόμα να κλείσουμε μια τριάδα. Μια τριάδα να κλείσουμε. Λοιπόν, ΑΕΠ Οντίον, ναι. Μαρτίου. Αποδόσεις? Απόδοση 2 άσος, ναι. 3,20 το χ. Κατηγορία? 4 διπλό. Ξέρω εγώ ένας ξέρει. Πάντα το άσο εκεί πέρα για την απόδοση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Γιάννη. Βρέχει όπως βλέπεις εδώ πέρα. Εντάξει, πιστεύω η βροχή δίνει κόλλο, υπερμέγιστο. Άλλο φίλο μας εδώ Λάμπρος Ροϊ, δίνει κόλλο. Τέλος, άντε, γεια σας, τον Μπούλο. Άντε, Μπούλο, άντε. Μάνο ζωγράφου. Άντε, Μάνο Κωστάκη, άντε, γεια. Μάνο ζωγράφου. Χίδερ, άκα, Χρήστο. Κάμω τη μάνα σου. Ένα zoom κάτω.
Άντε γάμο τη μάνα σου, σβήστο.